Αμάν, τι ωραία που είναι, δεν φαίνεται. Φαίνεται, ναι. Παιδιά, είναι η αυγουστιάτικη Πανσέλινος, τέλεια. Είναι εδώ και η μαμά. Όχι πολύ Είμαστε γρήγορα, εδώ στη νυχτά. αργά δούλεψε Νικόλα μου. Πραγματικά δεν έχω τα πρόβατα, Πολύ είναι. γρήγορα το κάνεις και χαλάει το βίντεο. Είναι αυγουστιάτικο. Αργά δούλεψε η αγάπη μου. Όχι. Θα ανοίξω λίγο να... Τα προβατάκια θέλω να πάρω, δώστε μου. Να, τα παίρνω εγώ. Άστα να τα πάρω, παίρνεις πολύ γρήγορα βίντεο. Όχι, τα παίρνω εγώ, ορίστε. Δεν θέλει να κουνάει. Ωραία, πότε τα Λοιπόν, 2025, 2025, 8 Αυγούστου. το Αυγούστου. Είναι το σίδερο εκεί. Μου το ρίξω κάτω το κινητό μου, μέσα και το κινητό μου. Το τείχος είναι, τι είναι. Πρέπει να μπω. Κόλλα κρατήσω. Ωραία, αυγουστιάτικη Πάρε και το σκυλάκι, το φίλο μου. Γεια σκυλάκι. Γεια σκυλάκι μου, όμορφο. Βάζει ωραία φωτογραφία σκύλος. Άλογα βγίζει, μικρό είναι εκείνο. Πού σε ρε, να θε. Όχι, ένα σίδερο φαίνεται, βγάλτε από το χάρτη. Δεν έχω αρέσει. Δεν θέλω το σίδερο, φτάνει. Να δω που θα πάει ο σκύλος, να δω που θα πάει απλά. Όχι μωρέ, παίρνει βίντεο πολύ, μας γράφει και μας κλείνει τα κενά μας. Όχι, είναι κάτι Δεν άλλο. πήρες, κουνιέσαι πολύ, πάρα πολύ και δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δίστο. Άκρη. Σβήστο μάνα μου, το θέλω μέσα. Τώρα. Όχι, το κάγκελο, τι είναι αυτό το πράγμα. Φύλλο, δέντρο είναι. Δέντρο είναι. Άντε κουνιέται και μπαίνει μέσα στη μέση. Να μην να δω λίγο άκρη. Πού είναι το φεγγάρι, δεν το βλέπω. Φαίνεται. Εδώ που είναι. Να φαίνεται μικρό. Πού το μωρέ. Να το εδώ. Όχι βρε, τι είναι αυτό, παίρνει τα δέντρα. Έλα εδώ. Όχι, είναι το μεγάλι. Το μεγάλι παίρνω. Πέρα να το πάρω εγώ. Δεν με το μεγάλι. Πέρα να το πάρω εγώ. Όχι. Πέρα να το πάρω εγώ. Εγώ... Τι Έλα κάνεις. στο φέρμα το πάρω εγώ. Μην το πάρεις, θα μου το χαλάσεις. Όχι λίγο να πάρω το φεγγάρι, δεν το παίρνει. Άσε, έλα. Δεν θέλω βρε, εδώ μου να πάρω το φεγγάρι. Έλα πάρε, έλα μην πόσο και μην το χαλάσεις. Να το φεγγάρι, ορίστε. Μην το πατήσεις, μην κλείσει την κλίση, μόνο του κλείνει. Ορίστε, κάτσε λίγο να το δούμε λίγο. Χρονόμετρο, ναι. Έχεις βάλει χρονόμετρο. Να κλείνεις λίγο τότε. Α, φαίνεται μικρό εδώ στο κινητό. Μην το πατήσεις. Μη φωνάζεις μάνα μου. Γιατί δεν το έπαιρνες τόση ώρα. Γιατί δεν το έπαιρνες τόση ώρα. Έλα. Δεν έπαιρνες από εδώ. Για κάτσε λίγο να πάρουμε σωστά. Να σβήσουμε τα άλλα. Α, και τα προβατάκια εδώ. Το δίνεις τώρα. Κάτσε λίγο η κουλοχέρα να πάρουμε το προφήτη ηλία πάνω. Εκεί. Άσε με λίγο. Α, κοντεύει να τελειώσει. Άσε το κλείσω εγώ. Θα κλείσει μόνο του. Άστο σε μένα. Αυγουστιάτικη. Εγώ Δεν το έπαιρνες το φεγγάρι. θα το πάρω που περίμενε έτσι. Εγώ θα το ζήσω όλα. Γιατί κουνιάκανε, κουνάει το χέρι του γρήγορα.